δευτερόλεπτα 57 ψυχές έφυγαν και τον όλο κόσμο. Και είμαστε εδώ πέρα πρώτον για τη μνήμη τους, για τους 57 που έφυγαν, κυρίως για τους συγγενείς τους, οι οποίοι έμειναν πίσω. Έμειναν πίσω περιμένοντας όλοι να δει ο δικός τους στο σπίτι. Πήγαν παιδιά 15 χρονών έως 60 και άτομα. Στο 15 χρονών φανταστείτε ότι ήταν ένα παιδί στο γυμνάσιο για το οποίο οι γονείς του έκαναν πολλά όνειρα. Έκαναν όνειρα, φαντάζονταν θα πάει στο στρατό, θα διορίσει μια κοπέλα, θα παντρευτεί. Όλα αυτά τα όνειρα με μία είδηση εξανεμίστηκαν, έφυγαν, χάθηκαν. Και το δύσκολο ξέρετε ότι είναι όταν χάνεις τα όνειρά σου. Αυτό δηλαδή που έχεις πλάσει, χάνεται. Είναι κυρίως άτομα τα οποία ήταν φοιτητές, 18 και 25 χρονών. Επίσης πολλά επιστήμια. Πολλά επιστήμια τα οποία έζησαν το σχολείο, το άγχος του σχολείου, προχώρησαν, πέρασαν στο πανεπιστήμιο, έκαναν η δική τους σχέδια, έκαναν οι ίδιοι σχέδια για το πώς θα ζήσουν το πόλεμο της ζωής τους. Και εντελώς ξαφνικά χάθηκαν αυτά και σκόρπισαν πόνο και θλίψη. Αυτό εδώ πέρα, να τονίσουμε και να συμπαρασταθούμε σε αυτούς τους συγγενείς και βέβαια στις ψυχές των 57 ατόμων. Υπήρχε και άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Υπήρχε άτομο ο οποίος ήταν μετανάστης, το οποίο δεν ξέραμε τι ήταν. Μετανάστης ο οποίος αυτοποιήθηκε το DNA του από τον αδερφό του στην Ολλανδία. Αυτός φανταστείτε ότι έζησε στη Συρία, έφαγε τον πόλεμο, κινηθήθηκε, πήγε στην Τουρκία, η Τουρκία αντιπολιτεύοντας εδώ με χίλιους τρόπους, προσπαθούσε να φτάσει στην Ολλανδία, γιατί πιστεύει ότι εκεί στην Ολλανδία θα βρει τη γη της επαγγελίας. Και σε αυτό το σιδηροδρομικό δυστύχημα έχασε τα πάντα και έχασε την δική του τα πάντα. Όλα αυτά, όλες αυτές οι δύσκολες καταστάσεις είναι απόρρια αυτού του τροχαίου δυστυχήματος. Το οποίο δεν θέλω να πούμε ότι φταίω εγώ, φταίς εσύ, φταίει ο άλλος. Έγινε. Αυτές όλες τις καταστάσεις που χάνει ο άλλος τη ζωή του, χάνει τα όνειρά του, επειδή φταίνει κάποιοι άλλοι, αυτό πέρα είναι πολύ δύσκολο. Και έχουν γίνει πάρα πολλά τέτοια σε εκείνη την περιοχή. Θα θυμίσω στα Τέμπη ότι έγινε και με τους μαθητές. Πήγανε στο σχολείο και πήγανε με τα ήμερη εκδρομή, ρωτούσανε και οι οικογένειές τους περίμεναν να ακούσουν πώς πέρασαν. Και αντί να ακούσουν πώς πέρασαν, άκουσαν αυτό το γεγονός. Το φοβερό γεγονός που είναι στην ευρύτερη περιοχή, δηλαδή στα 5 χιλιόμετρα έγινε τροχαίο. Αυτό επειδή κάποιος δεν φρόντισε να δέσει καλό το φορτηγό. Και αυτοί είχαν Μεγάλη Παρασκευή. Και κατέβει σήμερα Μεγάλη Παρασκευή. Δηλώθηκε ένας χρόνος και κάθε φορά τέτοια δυστυχήματα πάντα θα μας θυμίζουν το τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να συμπαρασχόμαστε σε όλους όσους έχουν μια τέτοια θλίψη, μια τέτοια μνήμη, η οποία να ξέρετε δεν χάνεται ποτέ. Όσα χρόνια και αν περάσουν, ό,τι και αν γίνει, οι συγγενείς θα είναι πάντα συναδεμένοι, πάντα θα σκέφτονται τον άτομο τους, τον σύντροφό τους, το παιδί τους, τον άντρα τους, τη γυναίκα τους που χάθηκε σε εκείνη τη στιγμή, σε δευτερόλεπτα. Να προσθέσω κάτι, μιλάμε για ένα έγκλημα, για ένα εθνικό έγκλημα και μια συγκάλυψη που πάει να γίνει. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να στηρίξουμε τους συγγενείς να το φτάσουν μέχρι τέρμα. Όταν σκοτώνονται τα παιδιά μας και αθώοι πολίτες, πρέπει όλος ο κόσμος να βρισκόμαστε απέναντι στους δολοφόνους. Αυτό. Μπουρνάζης Γιώργος, 15 ετών. Αναστασία Παπαγγελή, 19 ετών. Δόμη Βλακιά, 20 ετών. Χρύσα Βλακιά, 20 ετών. Αναστασία Βλακιά, 20 ετών.
Αναστάσιος Κουτσόπουλος, 21 ετών. Μαρία Θωμαή Ψαροπούλου, 21 ετών. Φραντζέσκα Μπέζα, 21 ετών. Γιώργος Παπάζογλου, 22 ετών. Ελένη Τζίτσα, 22 ετών. Ιορδάνης Αδαμάκης, 22 ετών. Κλαούδη Αλάτα, 22 ετών. Αφροδίτη Τσιωμά, 23 ετών. Αγάπη Τσακλίδου, 23 ετών. Ιφηγένεια Μίτσκα, 23 ετών. Άγγελος Τριφκερίδης, 23 ετών. Ντένις Ρούτσι, 23 ετών. Κυπριανός Παπαϊωάννου, 23 ετών. Νικήτας Καραθεόδωρος, 23 ετών. Αναστασία Αδαμίδου, 24 ετών. Καλλιόπη Πορφυρίδου, 24 ετών. Δήμητρα Ευαγγελία Καπετάνιου, 25 ετών. Ελισάβετ Χατζηβασιλείου, 26 ετών. Δημήτρης Ασλανίδης, 26 ετών. Νίκος Ναλμπάντης, 27 ετών. Σωτήρης Καραγεωργίου, 28 ετών. Ελπίδα Χούπα, 28 ετών. Γιάννης Καρασάβας, 28 ετών. Δημήτρης Ικού, 29 ετών. Παναγιώτης Χατζηχαραλάμπους, 29 ετών. Σοφία Ελένη Ταχμαζίδου, 32 ετών. Δημήτρης Μασάλης, 32 ετών. Βάιος Βλάχος, 34 ετών. Αθηνά Κατσάρα, 34 ετών. Μοχάμεντ Εντρίς, 34 ετών. Σπύρος Βούλγαρης, 35 χρονών. Ιωνέλ Κουλέλα, 35 ετών. Λέλα Δουρμίκα, 39 ετών. Βάγια Μπλέκα, 42 ετών. Ιωάννης Βουτσινάς, 48 ετών. Ανδρέας Παυλίδης, 49 ετών. Μαρία Μουρτζάκη, 51 ετών. Βασίλειος Κυριάκος Κώτας, 52 ετών. Βαγγέλης Βουρνάζης, 54 ετών. Βασιλική Χλωρού, 55 ετών. Μαρία Εγούτ, 55 ετών. Γιάννης Τζοβάρας, 55 ετών. Χρυσούλα Μπουκαριώτη, 56 ετών. Μαρία Μιάρη, 56 ετών. Γιώργος Φωτόπουλος, 57 ετών. Γιώργος Κουτσούπας, 59 ετών. Παυλίνη Γκόζο, 62 ετών. Γιάννης Καριώτης, 63 ετών. Γιώργος Κυριακίδης, 67 ετών. Ευαγγελία Κουκαριώτη, 63 ετών. Σύριος μετανάστης που ταυτοποιήθηκε μέσω δείγματος DNA που εστάλει από τον αδερφό του από την Ολλανδία. Εριέτα, 23 ετών, αγνοείται.
17 ανθρώπινες ζωές, οι οποίες θυσιάστηκαν στο βωμό του χρήματος και του κέρδους. Την επόμενη μέρα, η κυβέρνηση έβγαλε μόνη της πόρισμα που έφταιγε ανθρώπινο λάθος. Μα δεν ήταν ανθρώπινο λάθος. Ήταν πολιτικό έγκλημα. Ήταν το πολιτικό έγκλημα μιας κυβέρνησης που βάζει το κέρδος της πάνω από τις ανθρώπινες ζωές. Πάνω από τις ανθρώπινες